Καλησπέρα σας, Λίμπερο 107,4. All About Aris On Air. Ξεκινάμε και θα πάμε παρέα μέχρι και τις 7. Χρήσανθος Τσαλτίδης και Νίκος Παπαδόπουλος και σήμερα πίσω τα μικρόφωνα, Τρίτη 10 του Σεπτέμβρη, για τις επόμενες 2 ώρες παρέα και με εσάς φυσικά, με όλη την επικαιρότητα του Άρη σε ποδόσφαιρο, μπάσκετ και όχι μόνο. Βασίλης Καβαδίας στην ρύθμιση του ήχου, πάντα συγκεντρωμένος, πάντα ετοιμοπόλεμος, πάντα με κοιτάει στα μάτια. Και βρισκόμαστε με κλειστά μάτια, θα έλεγα. FM γεννώ τα μηνύματά σας στο 54526, μοναδικός τρόπος επικοινωνίας με την εκπομπή για την πρώτη ώρα, που θα πούμε με το Χρήστο, όπως κάνουμε κάθε μέρα, κάποια πραγματάκια, τις τελευταίες εξελίξεις από το ρεπορτάζ του ποδοσφαιρικού Άρη, του μπασκετικού Άρη και με το θέμα του προπονητή στην ΠΑΕ Άρης να είναι αυτό το οποίο παραμένει στο προσκήνιο. Ενώ φυσικά όλοι σας και όλοι μας περιμένουμε τα νεότερα όσον αφορά το θέμα του προπονητή, υπάρχει και ένα παιχνίδι που το ξεχνάμε, αλλά μέρα με τη μέρα πλησιάζουμε προς αυτή την πολύ κρίσιμη αναμέτρηση με τον Παναθηναϊκό την ερχόμενη Κυριακή στο Κλεάνθης Βικελίδης. Ένα παιχνίδι το οποίο άλλαξε ώρα, έγινε γνωστό πριν από λίγο και μέσα από ανακοίνωση της Λίγκας, ότι η αναμέτρηση Άρης Παναθηναϊκός μετατίθεται κατά μισή ώρα και έτσι αντί για τις 9 το βράδυ της Κυριακής θα ξεκινήσει στις 9.30. Θα φύγουμε λίγο πιο αργά από το Κλεάνθης Βικελίδης το βράδυ της Κυριακής. Δεν πειράζει, χαλάλη, αν κερδίσει η ομάδα. Αν είναι να κερδίσει η ομάδα, θα ξεκινήσει και στις 11 το παιχνίδι. Το ένα από τα δύο παιχνίδια που αλλάξανε ώρα. Γιατί, όπως ανακοίνωσε επίσης η διοργανώτρια αρχή, ο αγώνας ΑΕΚ Λαμία θα διεξαχθεί την Κυριακή 15 Σεπτεμβρίου στις 7 και 4 αντί για τις 9.30. Ο Στέλιος λέει: βάλτε λίγο άριθες. Τι είναι αυτό, είναι τραγούδι αυτό? Δεν το ξέρω. Όλη η πόλη ασχολείται με τον Άρη, μονίμως. Φίλε Στέλιο, χαμός και στην εκπομπή του διευθυντή. Δεν τον άκουσα τον διευθυντή νωρίτερα, είναι η αλήθεια. Γιατί αποφεύγω να ακούω αθλητικά ραδιόφωνο στο αυτοκίνητο, να σας πω την αλήθεια. Για να κάνεις και λίγη αποτοξίνωση. Επίσης, έχω να στείλω ένα μήνυμα στο Δήμο Θεσσαλονίκης που έχουμε πλέον και με τη νέα σύνθεση του Δημοτικού Συμβουλίου και αρκετούς φίλους, είναι η αλήθεια. Κάντε λίγο κάτι με το πάρκινγκ εδώ πέρα στο κέντρο και στην περιοχή γύρω από το ραδιόφωνο, γιατί έχετε βάλει να πληρώνουμε σε κάθε γωνιά του δρόμου προκειμένου να παρκάρουμε το αυτοκίνητό μας. Δεν γίνεται τώρα δηλαδή αυτό το ταβατζιλίκι να συνεχιστεί έτσι. Εντάξει, κάνετε την καθημερινότητα πολλών ανθρώπων δύσκολη και γενικότερα βλέπω και τα παιδιά της Δημοτικής Αστυνομίας δεν χαρίζουν με τις κλήσεις. Εντάξει, εγώ διαφωνώ με αυτό το πράγμα γενικότερα. Το ζούμε εδώ πέρα γύρω-γύρω από το ραδιόφωνο. Αν ακούει κάποιος, έτσι έχουμε και φίλους πλέον στο Δήμο Θεσσαλονίκης. Αν ακούτε λίγο, ρε παιδιά, δείτε το αυτό το ζητηματάκι, για να μπορούμε να παρκάρουμε και εμείς σαν άνθρωποι γενικότερα και πιο εύκολα όταν ερχόμαστε καθημερινά στην εργασία μας. Ο φίλος ο Στέλιος, το χαλί του Χρύσανθου εννοεί. Μάλιστα. Εκείνο το πράγμα λοιπόν που έπαιζε στην αρχή της περσινής σεζόν. Ναι. Ναι, εκείνο το χάλι λοιπόν που έπαιζε στην αρχή της περσινής σεζόν δεν έχει ξαναπαίξει και δεν θα ξαναπαίξει νομίζω κιόλας. Βάλτε το και 12 να φέρουμε κανένα μπουκάλι τζιν, λέει ο φίλος ο Γιάννης για το μάτς με τον Παναθηναϊκό. Τζινάκι, μάλιστα. Τι έγινε, Βασίλη Καβαδία, τι έπαθες? Τζινάκι, θέλει ο φίλος εδώ πέρα. Εσύ τζινάκι πίνεις, όχι? Πέσαμε ένα τζάμπα. Από όχι. Δεν με τρελαίνε ποτέ ιδιαίτερα. Να σου πω την αλήθεια. Υπάρχουν άλλοι που πηγαίνουν με βότκα στο Βικελίδης. Ξέρω κάποια άτομα που παίρνουν τη βότκα αναχείρας και πηγαίνουν στην Κερκίδα για να δουν τα παιχνίδια. Είναι η αλήθεια. Λοιπόν, είπαμε 9.30 ώρα το μάτς Κυριακής. Ανακοινώθηκε πριν από λίγο από την Super League. Εντάξει, τώρα μισή ώρα μετά δεν νομίζω ότι αλλάζει και πολλά. Η ουσία είναι στο συγκεκριμένο παιχνίδι ο Άρης να πάρει τους 3 βαθμούς και να ανασάνει λίγο μετά τις απώλειες των πρώτων αγωνιστικών. Τώρα, αν θα το κάνει ή όχι υπό το βλέμμα του νέου του προπονητή, αυτό είναι κάτι το οποίο θα φανεί τις επόμενες μέρες αν θα γίνει ή όχι. Σήμερα, όπως ενημερωθήκατε και χθες νωρίς το βράδυ, είναι να γίνει, αν δεν έχει γίνει ήδη, δεν υπάρχει ακόμα βέβαια κάτι νεότερο από το ρεπορτάζ, μια νέα επαφή που ίσως να είναι και η τελική ανάμεσα στον Άγγελο Χαριστέα και τον Κούτι. Μετά και την δεύτερη συνάντηση που είχαν οι δύο άνδρες χθες στην Μαδρίτη, ο Άγγελος Χαριστέας έχει επιστρέψει στην Θεσσαλονίκη από χθες το βράδυ, γιατί υπάρχουν και άλλα ζητήματα τα οποία αφορούν την καθημερινότητα της ομάδας και με τα οποία πρέπει να καταπιαστεί ο διευθυντής του ποδοσφαιρικού τμήματος και έτσι δεν μπορούσε να παρατείνει την παρουσία του στην Ισπανική πρωτεύουσα, η οποία διήρκησε
σχεδόν δύο μέρες. Και αυτό το οποίο συμφώνησε με τον Κούτι χθες ήταν να έχουν μια τηλεφωνική επαφή σήμερα, που επαναλαμβάνω ίσως να είναι και η τελική και από την οποία θα υπάρξει οριστική εξέλιξη στην περίπτωση του Ισπανού τεχνικού, αν δηλαδή θα είναι αυτός που θα αναλάβει την τεχνική ηγεσία του Άρη από εδώ και πέρα, ή αν οι κυτρινόμαυροι θα αναγκαστούν να στραφούν στις άλλες δύο εναλλακτικές που υπάρχουν αμέσως μετά από τον Κούτι στη λίστα του Άγγελου Χαριστέα. Ο Άρης συνέχισε σήμερα την προετοιμασία του για το μάτς με τον Παναθηναϊκό. Θα πούμε περισσότερα και συνέχεια για το θέμα του προπονητή. Με μια πρωινή προπόνηση και με νέο πρόσωπο τον Γιάννη Φετφατζίδη, ο οποίος ενσωματώθηκε στην προετοιμασία της ομάδας μετά την παρουσία του στα παιχνίδια της Εθνικής τις προηγούμενες ημέρες και αγωνίστηκε μάλιστα και στο μάτς κόντρα στο Λίχτενστάιν. Το ίδιο θα γίνει από αύριο με τους Κόρχουτ και Έμαν, οι οποίοι και αυτοί ολοκλήρωσαν χθες τις υποχρεώσεις τους με τις εθνικές τους ομάδες. Ο Κόρχουτ, ο οποίος δεν αγωνίστηκε με την Εθνική Ουγγαρίας, στην ήττα που γνώρισε με 1-2, η Μαγιάρη. Ο Έμαν έβγαλε ολόκληρο το 90 λεπτό στην εκτός έδρας νίκη της Under 21 της Αυστρίας στην έδρα της Αλβανίας. Νομίζω ότι η περισσότερη σημασία για τον Τόλι Τερζή αυτή τη στιγμή έχει ότι ο Κόρχουτ έρχεται ξεκούραστος, επειδή δεν αγωνίστηκε στο χθεσινό παιχνίδι της ομάδας του, πιο φρέσκος από τη στιγμή που δεν είναι πλέον η μοναδική επιλογή για το αριστερό άκρο της άμυνας, αλλά είναι η πρώτη επιλογή, τουλάχιστον όσο Μενέντεθ είναι αρκετά πίσω πλευράς φυσικής κατάστασης και αγωνιστικού ρυθμού σε σχέση με τους υπόλοιπους, και θα τον έχει φρέσκο και ξεκούραστο για το πολύ σημαντικό παιχνίδι της Κυριακής κόντρα στον Παναθηναϊκό. Δεν ισχύει το ίδιο βέβαια στην περίπτωση του Γιάννη Φετφατζίδη, αλλά και αυτός μόλις ένα μάτς αγωνίστηκε με την Εθνική για 70 περίπου λεπτά, άρα ούτε αυτός θα έχει θέμα για την αναμέτρηση με τους πράσινους. Ο τελευταίος της σχετικής λίστας των διεθνών που έχει απομείνει για να επιστρέψει στην Θεσσαλονίκη είναι ο Λίντζεϊ Ρόους, ο οποίος παίζει ήδη κιόλας, κάτσε να δούμε πόσο είναι. Ο Γάλλος κεντρικός αμυντικός του Άρη, ο οποίος αυτή τη στιγμή αγωνίζεται κόντρα στη Μοζαμβίκη με το Μαυρίκιο, για να δούμε πόσο, τι κάνει ο Λίντζεϊ το παιδί μας αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, Μοζαμβίκη, Μαυρίκιος 1-0 βλέπω, για να δούμε αν παίζει κιόλας. Παίζει, είναι βασικός ο Ρόους από ό,τι βλέπω, με τον Μαυρίκιο. Στο 19 είναι το παιχνίδι. Ήδη ητάται ο Μαυρίκιος με 1-0. Φαντάζομαι ότι και ο Ρόους, αν όχι αύριο, το αργότερο μέχρι την Πέμπτη θα είναι εδώ πέρα και θα μπει και αυτό στην προετοιμασία της ομάδας. Όχι βέβαια με πάρα πολλές προπονήσεις ενώπιση του αγώνα με τον Παναθηναϊκό, κουβαλώντας και λίγη κούραση από τα συνεχόμενα ταξίδια τις τελευταίες ημέρες. Δεν πιστεύω ότι αυτό βέβαια θα σταθεί και τόσο μεγάλο εμπόδιο ώστε να μην είναι στην διάθεση του Τόλι Τερζή στα βασικά πλάνα, για να το θέσω καλύτερα, του Τόλι Τερζή για το παιχνίδι της ερχόμενης Κυριακής με τον Παναθηναϊκό. Εν τω μεταξύ, διάβαζα σήμερα σε κάτι κυπριακά sites ότι ο Σοφρόνης Αυγουστής, ο πρώην πλέον προπονητής του Απόλλωνα Λεμεσού, είπε όχι στο να αναλάβει την τεχνική ηγεσία του Άρη. Για να καταλαβαίνετε λίγο ορισμένες φορές ότι πράγματα που γράφονται δεν ανταποκρίνονται και στην πραγματικότητα, και δεν ξέρω τώρα πώς το έγραψαν αυτό οι συνάδελφοι στην Κύπρο χωρίς να το τσεκάρουν κιόλας. Ο Άρης δεν ασχολήθηκε ποτέ με την περίπτωση του Σοφρόνη Αυγουστή. Είχαμε ξεκαθαρίσει εξ αρχής ότι η ομάδα θα έπαιρνε ξένο προπονητή. Ήταν δεδομένο. Δεν ξέρω τώρα πώς βγήκε το όλο θέμα. Μάλλον ο κύριος Αυγουστής ήθελε να κάνει και λίγο διαφήμιση στον εαυτό του. Είναι η αλήθεια. Και το πέρασε. Τώρα το πέρασε αυτό στα μούμε της Κύπρου. Κάποιοι συνάδελφοι στην Κύπρο το αλλιεύσανε μέσω του ίδιου και το γράψανε. Η πρόταση για τον συγκεκριμένο είχε φτάσει στην ΠΑΕ. Γιατί ρωτήσαμε και τον Άγγελο Χαριστέα για τον συγκεκριμένο το περασμένο Σάββατο στη ΔΕΘ και το παραδέχτηκε και ο ίδιος. Απλά η λεπτομέρεια την οποία μάλλον παραλείπουν οι συνάδελφοι στην Κύπρο και ίσως ο κύριος Αυγουστής είναι ότι ο Άρης δεν μπήκε καν στη διαδικασία να ασχοληθεί ή να σκεφτεί έστω και λίγο την περίπτωσή του. Γι' αυτό σας λέγαμε και τις προηγούμενες μέρες, κάντε υπομονή
και μην πιστεύετε και μην μπαίνετε στη διαδικασία να σας απασχολεί το ότι γράφετε από εδώ και από εκεί. Και νομίζω ότι αυτό το παράδειγμα του Σοφρόνη Αυγουστή είναι ένα κλασικό παράδειγμα αυτού που λέω όσον αφορά το θέμα του προπονητή. Εντάξει, πάντα από τα 10 ονόματα που θα βγουν, τα 2-3 είναι αυτά που θα ισχύουν. Τα 2 γράφτηκαν, το 1 γράφτηκε το Λαμπαουτάρη, αυτό του Φερνάντο Ιέρο, αλλά εξαιρετικά δύσκολα θα προχωρήσει, είπαμε, από χθες η περίπτωσή του, από τη στιγμή που και οι οικονομικές αποτυχίες είναι υψηλές. Υπάρχει και αυτή η προθεσμία που έχει ζητήσει λόγω της Εθνικής Ισπανίας. Και με τον Κούτι, όπως και να το κάνουμε, να φαντάζει μια πολύ προσιτή λύση αυτή τη στιγμή για τους κυτρινόμαυρους. Άντε, πες τα εσύ τώρα. Όχι τώρα. Εγώ μετά πάω, τον break. Εγώ πάω στην έκθεση. 7,5 ώρα είναι η έκθεση, ρε φίλε. Θα φύγω λίγο νωρίτερα. Δεν έχει να πάω να παρκάρω κιόλας. Χαμός θα γίνεται. Εντάξει. 7 παρα 5 που θα τελειώσουμε από εδώ θα φύγεις. 7 παρα 4 θα φύγω. 7 παρα 4 θα φύγω εγώ. 7 παρα 4 θα φύγω εγώ. Τι. Τι μικροφωνίζει, έχω, φορτίζω το κινητό μου, μήπως αυτό. Δεν νομίζω ότι είναι το κινητό του. Πάτω λίγο πιο μακριά, καλό είναι. Είδες, αυτό είναι. Δεν νομίζω ότι είναι αυτό. Θες το φόρτιζες. Και πάλι το έκανα. Αυτό είναι. Οπα. Ναι, ναι, αυτό είναι, αυτό είναι. Και εσύ παιδιά, πολύ δυνατά ακούγεις αυτιά μας, όμως, Βασίλη Καβαδία. Ναι, είσαι πάρα πολύ δυνατός. Καταρχήν ακούει όλος ο λαός το Άρη. Ναι, σε ακούει πραγματικά και ο κόσμος, όχι τίποτα λοιπόν, άλλο. Να τα πεις και εσύ. Εντός της ημέρας, ναι, θέλω να τα πω. Ναι. Εντός της ημέρας, ναι, πιστεύω ότι σε μεγάλο βαθμό θα ξεκαθαρίσει το θέμα του προπονητή. Υπάρχει συνάντηση, υπάρχει τηλεφωνικό ραντεβού Χαριστέα Καρυπίδη, όπου θα ληφθεί ενδεχομένως και η τελική απόφαση. Μάλιστα. Αυτό που πρέπει να γράψουμε κιόλας, αν μας ακούει ο τσατίστας, αλλιώς θα γράψετε εσύ. Η Βάρδια, η Βάρδια. Ναι. Συντονισμένη η Βάρδια. Όχι εκεί όμως το βλέπουν όλοι. Λοιπόν, ποιος είναι η Βάρδια, ποιος ξέρει το συνάδελφος. Μπαϊράμις! Ο Μπαϊράμις. Α, ωραία, αυτός ήταν, πες, φώναξε τον. Αυτό είναι εύκολο. Μπράβο, ρε φίλε. Μπαϊράμις! Μπαϊράμις να έρθει εδώ να ακούει. Πες τον λίγο να έρθει. Να μην έρθει, θα το πω εγώ, ρε. Λοιπόν. Άκου λίγο το ρεπορτάζ, φίλε, να ενημερώσει το μεγάλο site. Άκου λίγο. Λοιπόν, σήμερα λοιπόν θα υπάρχει η επικοινωνία Χαριστέα Καρυπίδη για το θέμα του προπονητή. Ένα θεματάκι που μπορείς να γράψεις, φίλε και συνάδελφε, είναι το δυσκολεύει πολύ τον Κούτι. Γιατί τα ποσά τα οποία άκουσε ο Άρης είναι λίγο... Ναι. Είναι μια πολύ καλή περίπτωση ο Κούτι. Μαζί με τον βοηθό του, μαζί και με τον γυμναστή του. Αλλά δεν νομίζω, αν έχω σωστή πληροφόρηση, γιατί δεν το έχω τσεκάρει από τους ανθρώπους του Άρη. Ναι. Αν η πληροφόρηση μου είναι σωστή, και θέλω γι' αυτό να μιλήσω είτε με τον Άγγελο Χαριστέα είτε με τον πρόεδρο, για να τσεκάρω, αν τα ποσά αυτά που μου έχουν, με έχουν πληροφορήσει, νομίζω ότι μόνο ο Ολυμπιακός και ο ΠΑΟΚ επί ΣΥΡΙΖΑ μπορούν να τα πληρώσουν τα ποσά αυτά. Ούτε η ΑΕΚ θα τα δίνει αυτά τα λεφτά. Από την αρχή δεν ξέραμε όμως αυτά τα ποσά. Όχι. Τώρα βγήκαν στη φόρα. Εσύ του είχες πει για τα λεφτά και είπε, να μιλήσουμε και να κάνουμε και να κάνουμε. Και... αλλά εγώ θέλω αυτό και εκείνο και εκεί. Και αυτό εσύ θέλε. Θέλω και αυτό και... αν, επαναλαμβάνω, εσύ, γιατί το έχω τσεκαρισμένο από την πλευρά του Άρη. Έτσι. Δεν είναι δηλαδή πληροφόρηση από τον Άρη και θέλω να είμαι ξεκάθαρος αυτό. Πολλές φορές αυτά διαμορφώνονται. Αλλά επειδή εμπιστεύομαι την πηγή μου σε θέματα ισπανικού ποδοσφαίρου και γενικά, γι' αυτό το μεταφέρω. Αλλιώς δεν το μετέφερα. Μάλιστα. Υπάρχουν άλλες δύο περιπτώσεις προπονητών. Ο ένας, ο επικρατέστερος, δεν είναι Ισπανός. Και δεν είναι και Ολλανδός. Αυτό δεν είναι για να το γράψεις εσύ, είναι για να το ακούει ο κόσμος. Ναι. Θεωρώ ότι σήμερα θα ξεκαθαρίσει σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό, γιατί με αυτόν τον έναν υπάρχει συμφωνία. Απλά πήγα να δουν και τον Γκούτι, μήπως και γίνει κάτι με τη συγκεκριμένη περίπτωση. Δεν θα πω κάτι άλλο, για να μην τρελαίνουμε τον κόσμο, θα πω μόνο ότι σήμερα ή αύριο θεωρώ ότι θα κλείσει ο προπονητής. Τώρα, αν πάρει ο Χαριστέας τον Γκούτι και του πει ο Γκούτι, «ΟΚ, έρχομαι με τα δικά σας οικονομικά δεδομένα», ναι, θα πας στον Γκούτι. Δεν πιστεύω θα γίνει αυτό.
θεωρώ ότι είναι μια πολύ μεγάλη τροχοπέδι το οικονομικό πάνω σε αυτό το κομμάτι. Και επειδή δεν θέλουμε να φαλερίσουμε μόνο από τον προπονητή, αντιλαμβάνεστε ότι θα πάμε σε μια διαφορετική επιλογή. Αυτά όσον αφορά το ρεπορτάζ για τον προπονητή, το οποίο όμως θα έχει συνέχεια την ώρα της εκπομπής, γιατί επαναλαμβάνω να μιλήσουν σύντομα ο πρόεδρος με τον τεχνικό διευθυντή του Άρη. Αυτόν δηλαδή που επιλέγει τον προπονητή και είναι ο προϊστάμενος του προπονητή στην ομάδα. Αυτό είναι ο Άγγελος Χαριστέας. Και ο Καρυπίδης είναι και στη Θεσσαλονίκη ακόμα, νομίζω, έτσι. Εδώ είναι. Να μιλήσουν, ναι, νομίζω πρέπει να συνεχίσουν κιόλας. Ναι, ναι. Να πω ότι ο Άγγελος Χαριστέας σήμερα ήταν στην προπόνηση. Και έχει μία σειρά, δεύτερο θέμα είναι αυτό. Και έχει μία σειρά από τέτα τέτ με τους ποδοσφαιριστές. Δηλαδή αυτό που είχε πει τότε, στην πρώτη του παρουσίαση, ότι θα έχω και με τον καθένα από εσάς τέτα τέτ, το πράττει. Και το κάνει. Και μιλάει με συγκεκριμένους ποδοσφαιριστές, από τους οποίους και ο ίδιος θεωρεί ότι ο Άρης μπορεί να πάρει περισσότερα. Αλλά μιλάει και με ποδοσφαιριστές που είναι πρωταγωνιστές, περιμένεις να σηκώσουν το βάρος και έχει ξεχωριστά τα τέτοια με τον καθένα χωριστά. Το έκανε και σήμερα, πέρα ότι παρακολούθησε την προπόνηση και όλα τα υπόλοιπα. Και νομίζω ότι θα βγάλει άκρη ο Άγγελος Χαριστέας με αρκετούς παίκτες και θα τους δούμε διαφοροποιημένους σιγά σιγά όσον αφορά την παρουσία τους στην ομάδα. Τώρα, οι όποιες ανορθογραφίες υπάρχουν όσον αφορά όχι έχουμε kickback, όχι δεν έχουμε stopper, όχι έχουμε half, δεν έχουμε επιθετικό ή το ένα ή το άλλο, αυτή τη στιγμή δεν μπορούν να διορθούν. Αναγκαστικά πάμε με τον προγραμματισμό και τον σχεδιασμό που έγινε από τον προηγούμενο τεχνικό διευθυντή και το Γενάρη θα προσπαθήσεις να διαφοροποιήσεις κάποια δεδομένα. Άρα το θέμα του προπονητή ξεκαθαρίζει καταρχήν για τον Κούτη, νομίζω και μέσα στην επόμενη ώρα θα ξεκαθαρίσει. Αν είναι σωστή η πληροφόρησή μου προς το αρνητικό κομμάτι. Και αυτομάτως θα ενεργοποιηθεί η λύση που έχει ο Άγγελος ο Χαριστέας στο μυαλό του stand-by. Στην περίπτωση που όντως υπήρχε αυτή η οικονομική μεγάλη διαφορά με τον Ισπανό. Και το δεύτερο είναι ότι έχει προχωρήσει σε μια σειρά από τέτα-τέτ με τους ποδοσφαιριστές για τους λόγους που αναφέραμε. Εντάξει, συμπληρώθηκε το ρεπορτάζ. Θα γράψετε όλα. Γιατί γράψτε τα. Λοιπόν, αυτά για την ώρα. Ωραία. Νομίζω ότι ως όλη τη διάρκεια της εκπομπής θα δίνουμε ρεπορτάζ πάνω στο κομμάτι, γιατί τρέχει το ρεπορτάζ πάνω στο συγκεκριμένο κομμάτι. Οπότε μείνετε εδώ στον Λίμπερο και στους 107 και 4 και επειδή κοιτάω και το κινητό μου και όποτε κοιτάω το κινητό μου θα καταλαβαίνετε από ένα βόμβο που βγαίνει, σημαίνει ότι κάτι θα υπάρχει ως εξέλιξη. Όχι, δεν υπάρχει, ούτε Σέρβος είναι, ούτε Ίβιτς τον λένε, που μου στέλνει εδώ ο φίλος, ο προπονητής. Θα τον πω μόνο στον Νίκο για να τον ξέρει. Ευχαριστώ. Πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με τη συνέχεια της εκπομπής. Λίμπερο 107,4, All About Aris On Air. Επιστρέφουμε, θα πάμε παρέα μέχρι και τις 7. Χρήσανθο Τσαλτίδης, Νίκος Παπαδόπουλος στα μικρόφωνα. Βασίλης Καβαδίας στην ρύθμιση του ήχου. FM γεννώντα μηνύματά σας στο 54526. Μοναδικός τρόπος επικοινωνίας με την εκπομπή για την ώρα. Ο φίλος ο 506 στέλνει Παρτιζάν με ένα ερωτηματικό. Τι? Α, μην πεις για τον προπονητή, εννοώντας ότι είναι Σέρβος. Παρτιζάνι αυτό. Γι' αυτό μάλλον. Όχι. Αν ξέρατε τι έχει αυτή τη στιγμή ο Θεός του υπολογιστή. Τι έχουμε ανοιχτό μπροστά μας εδώ πέρα. Την Τζούλια Αλεξανδράτου. Όχι. Έχεις εξαλώσει από χθες στο Instagram. Η Τζούλια. Ναι, ναι, ναι. Σιγά, εντάξει, τι είπε. Του συνήθως ύποπτους είπε. Σημείωσε. Τα είδες κι εσύ. Τι? Τα είδες κι εσύ. Καλά, αφού με γυναίκα φίλε στον όμιλο. Φυσικά και τα βλέπεις όλα. Δηλαδή είναι η πληροφοριοδότρια μου όσον αφορά το καλλιτεχνικό ρεπορτάζ. Εγώ από αλλού τα μάθα. Θες το βράδυ τελειώνουμε την εκπομπή και μου λέει ο Ζαγόρας, μπες λέει στο Instagram, λέει της Αλεξανδρά του, γίνεται κλάμα. Και ο Ζαγόρας από αυτήν που σου λέω εγώ. Ναι, ναι. Ενημερώθηκε. Μιλάμε για πολύ κλάμα. Τρομερά πράγματα. Μάλιστα, λοιπόν. Είπαμε ότι μέχρι τις 7 μπορεί να έχουμε κάτι όσον αφορά το θέμα του προπονητή. Θα δούμε τι θα προκύψει πάνω στο συγκεκριμένο ζήτημα.
Λοιπόν, ο Χρήστατος γελάει. Να το διαβάσω λίγο. Τελειωμένο. Ναι, να το διαβάσω γιατί του έδειξα κάτι του Χρήστατο και γέλασε. Για να ακούσετε λίγο. Ακριβώς αυτός είναι που σας αξίζει. Λοιπόν, όπως έκανε γνωστό της με ανακοίνωση η ΠΑΕ ΠΑΟΚ. Η ΠΑΕ ΠΑΟΚ ανακοινώνει πως τη θέση του υπεύθυνου επικοινωνίας του συλλόγου αναλαμβάνει ο Λευτέρης Δούκας. Είναι σίγουρο αυτό, είναι τρολάρισμα. Αυτό που κάνεις δεν είναι καλό για σένα, να ξέρεις. Αυτό είναι πολύ κακό για σένα. Αυτό είναι πολύ κακό για σένα, να ξέρεις. Είναι ξέρεις τι με εμένα, βρίζεται ο Λευτέρης. Να ξέρεις, είναι πάρα πολύ κακό για σένα αυτό. Άντε, θες να πας μικράς για σένα. Δεν έχει μάθει ακόμα να φιλτράρει τα πράγματα. Δεν έχει μάθει ακόμα. Δεν έχει μάθει ακόμα. Μάλιστα. Τρόμερα, τρόμερα. Ο Λευτέρης Δούκας, αυτός που λέει Εβραίους, που βρίζει τον Καρυπίδη και τα λοιπά, είναι στην διεύθυνση επικοινωνίας της ΠΑΕ ΑΡΗ, της ΠΑΕ ΠΑΟΚ. Είχε ένα σοβαρό άνθρωπο πριν στο συγκεκριμένο πόστο της ΠΑΕ ΠΑΟΚ, τον Κυριάκο Κυριάκου. Ναι. Αλήθεια. Κάτσε να κάνω ένα post. Αλήθεια είναι ότι ήταν ένας σοβαρός άνθρωπος, εντάξει, μετρημένος. Έκανε τη δουλειά του. Τέλος πάντων, η επιλογή αυτή τώρα της ΠΑΕ ΠΑΟΚ, δεν ξέρω τι να πω. Θα φανεί. Θα φανεί. Ίσως προσπαθούν να το πάνε σε ένα πλαίσιο το να πάρουν κάτι αντίστοιχο σαν αυτό που έχει ο Ολυμπιακός τα προηγούμενα χρόνια. Γιατί ίσως έχουν πάρει και τόσα άλλα από τον Ολυμπιακό τα προηγούμενα χρόνια. Λοιπόν, ήταν έτσι μια ωραία ευχάριστη σφήνα. Το 10 θα είναι ακόμα το site του Μαρινάκη δηλαδή. Ε? Μπράβο. Μάλιστα. Εξαιρετικά. Εξαιρετικά. Καλά, είμαι βέβαιος το ποιος έχει κάνει την επιλογή. Ποιος? Βέβαια, ο Λευτέρης έχει διατελέσει και στο παρελθόν. Αλήθεια είναι αυτό. Ποιος την έκανε? Για Λευτέρη Δούκα. Ναι. Άχαστο ποιος το ποιος έκανε. Ο Ιβάν την έκανε του Λευτέρη Δούκα. Δύσκολα. Μάλιστα. Κύριος Κώστας. Μάλιστα. Όχι ρε. Α, όχι. Καμιά σχέση. Α, καμία απολύτως. Μάλιστα. Τέλος πάντων, εσείς ξέρετε καλύτερα παλιοί. Λοιπόν. Για τον προπονητή το θέμα τα είπαμε. Όμως δεν έχουμε να προσθέσουμε κάτι άλλο για την ώρα. Αν μέχρι τις 7 προκύψει κάτι νεότερο, θα σας πούμε. Ο Λίντζε Ρόου συνεχίζει να ητάται με 1-0 από τη Μοζαμβίκη στο παιχνίδι που ξεκίνησε στις 5 η ώρα για τον κεντρικό αμυντικό του Άρη. Επέστρεψε σήμερα και ο Φέτφα. Φέτφα. Λοιπόν, και αύριο θα μπουν και ο Κόρχουτ. Με τον Έμαν. 7.30 ώρα, μην ξεχνάτε, σήμερα στην έκθεση θα είναι αντιπροσωπεία των ποδοσφαιριστών του Άρεος, προκειμένου να φωτογραφηθούν με μικρούς και μεγάλους φίλους της ομάδας, όπως λέμε σε αυτές τις περιπτώσεις, και να υπογράψουν και αυτόγραφα. Θα είμαστε και εμείς εκεί φυσικά. Είναι πιθανό να υπάρξουν και δηλώσεις εν όψη, φαντάζομαι, και του αγώνα του ντέρμπι, του πρώτου ντέρμπι της σεζόν, την ερχόμενη Κυριακή με τον Παναθηναϊκό. Δεν ξέρω αν χαλάει το δικό σου πρόγραμμα, το ότι είναι μισή ώρα αργότερα το συγκεκριμένο παιχνίδι. Όχι, το ίδιο πράγμα είναι. Αργά ήταν, αργά είναι. Ωραίος. Καλός. Τι. Όχι, βλέπω αυτό το οποίο έστειλες. Ναι. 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 Μάλιστα. Ναι, αλλά τώρα να σου πω κάτι, έχεις ανοίξει τον ασκό του αιώλου. Άστο, έχουμε μια εκπομπή. Μπορείς να ασχοληθείς μετά με αυτό. Τώρα, φίλε. Εσύ μου το έδειξες την ώρα της εκπομπής. Τι ήθελα κι εγώ, δηλαδή. Ναι. Τι ήθελα κι εγώ. Βγήκε κάτι να παίζει τώρα. Τώρα, Λευτέρη, μπορεί να στείλει επίσημο αίτημα. Άμα θες η σύζυγος να έρθει να δει παιχνίδι του Άρη, όπως μου είχε στείλει όταν ήμουν εγώ υπεύθυνος επικοινωνίας, μου είχε στείλει αίτημα για να έρθει να δει η σύζυγός σου το Άρης Ατλέτικο Μαδρίτης. Μπορείς να το κάνεις επίσημα τώρα αυτή τη φορά, ως ΠΑΕ ΠΑΟΚ. Άμα θέλεις να έρθει να το δείτε. Να το δείτε. Βρήκε να παίζει ο Χρήστος τώρα. 100%. Βρήκε τώρα το κεν. Η επικοινωνία στα καλύτερά της. Περαστικά στους συναδέλφους. Είχε φύγει λίγο επεισοδιακά βέβαια ο Λευτέρης. Ναι. Από το... Έχει γράψει ένα... Θα γράφει πάλι για τον Καρυπίδη, θα λέει Εβραίο τον Άρη, θα χαρακτηρίζει τον Καρυπίδη με τους τρόπους που τον χαρακτηρίζει επίσημα ως ΠΑΟΚ ή όχι, τώρα θα είναι πιο προσεκτικός. Θα είναι επαγγελματίας τώρα. Επιλογή υψηλού επίπεδου. Έχει ανεβάσει ένα αθλητικό site, δεν θα πω ποιο, στα social media, πριν 4 ώρες, ότι ο Γκούντι βρίσκεται κοντά συμφωνία για να λάβει τεχνική ηγεσία του Άρη. Ναι. Να πω το like το οποίο υπάρχει εδώ πέρα. Όχι. Να μην το πω, Όχι. Γιατί δεν θα αναλάβει. Καλά. Πέρα ότι δεν θα αναλάβει. Η σημασία είναι ποιος έχει πατήσει like, ρε, για το συγκεκριμένο. Αυτά είναι τα όρια. Αλλά αφού μου λες να μην το πω, δεν θα το πω. Εντάξει.
Λοιπόν, τι άλλο έχεις να μας πεις, φίλε? Από την δεκάδα της Κυριακής, από τώρα, αν τελειώνουμε, να μην έχουμε να τα λέω την επόμενη. Την έχεις βγάλει ήδη? Τις επόμενες μέρες. Κάτσε ρε φίλε λίγο. Υπάλλη ακούει θα... ο Δόνης κατά. Υπάλλη θα κάνουμε κακό. Ακούει ο Δόνης, κακό θα κάνεις βέβαια. Υπάλλη θα κάνουμε κακό. Αλλά δεν τη λέω. Καταρχήν την άλλη φορά που πέσε δεκάδα δεν είχε το Μαντσίνη μέσα. Και επειδή έπεσε έξω, έφαγε τον Παντελίδη μετά την άλλη μέρα. Ενώ στα είπαμε. Είπα ότι έγραψε την προηγούμενη έκπληξη. Στο είπαμε από την Παρασκευή και μας κοροϊδεύει και μας έλεγε δύο-τρεις παπανήσεις. Έχει και τέτοια. Σου είπα ότι θα είναι έκπληξη. Καμία έκπληξη δεν ήταν. Δικαιώθηκε. Για να βγαίνει ο κύριος Διντή εδώ και να λέει. Τι? Πανηγυρικά δικαιώθηκε που τον έβαλε. Εγώ δεν αμφισβητώ εσένα. Μισό λεπτό. Εσύ σωστό. Αυτό είναι το λάθος που κάνεις. Ναι. Το αν πήγε καλά ή όχι. Ναι. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Δεν επιβεβαιώνει ή δεν επιβεβαιώνει το ρεπορτάζ. Εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να δούμε το ρεπορτάζ. Μα το δώσαμε. Αν βάλει τερματοφύλακα τον Ιντέγε, εμείς πρέπει να δώσουμε ότι βάζει τερματοφύλακα τον Ιντέγε. Όχι αν. Άλλο το ένα, είναι καλό ναι, ή κακό. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Εγώ εμείς... σου είπα λοιπόν ότι θα μπει ο Μαντσίνη. Άξι. Και μια χαρά ήταν ο Μαντσίνη. Ο Φετφατζής δεν ήταν καλό εκείνο το μάτς. Εκεί που τον έβαλε να παίξει. Θα τον δει και τώρα το Μαντσίνη. Θα τον δω πίσω από το φορ. Έτσι, μπράβο. Τι. Εντάξει, τα μαθαίνω καλά τα νέα τη προπόνηση. Καλά τα λε. Και αν δεν είναι εκεί. Και είναι κάπου αλλού. Φορ. Τι θα κάνεις. Φορ. Στόπερο Ιντέγε. Αμυντικό χάφο Κουέστα. Και τερματοφύλακας ο Βέλεθ. Είναι λίγο προβλέψιμη η δεκάδα μας γενικό να ξέρεις. Καλά ναι. Γενικός. Θα αλλάξουν κάποια πράγματα. Όχι πολλά. Και κάποιες μικρολεπτομέρειες θα αλλάξουν. Όσον αφορά... κάποιες θετικές φάσεις είναι η αλήθεια, θα τα πούμε τις επόμενες μέρες. Για τον Άρη, ο οποίος προετοιμάζεται για το συγκεκριμένο παιχνίδι, το θέμα είναι τώρα να δούμε ο Ρόουζ τι κατάσταση θα γυρίσει. Ψιλοκομμάτια θα είναι τώρα. Έχει πάει Μοζαμβίκη, να πάει μετά να γυρίσει Μαυρίκιο, από το Μαυρίκιο να γυρίσει Θεσσαλονίκη. Δηλαδή, τρέχα γύρευε είναι τώρα η δική του κατάσταση. Άμα μπλέξει με κάποιον που είναι εκεί πέρα κάτω Αφρική, είναι πολύ δύσκολο. Εντάξει, ο κύριος διευθυντής νομίζω ότι. Παιδιά, δεν χάνει τη ζούγκλα το βράδυ, να ξέρετε. Δεν χάνει τη ζούγκλα το βράδυ. Έχει βγάλει ως αγόρας εκπομπές 2 μηνών με το συγκεκριμένο νέο το οποίο προέκυψε νωρίτερα. Λοιπόν, εισιτήρια θα δώσουμε για τη ρωτάει ο λαός, ρε φίλε, για το μαζί με τον Παναθηναϊκό. Ναι. Πότε. Πότε. Αύριο. Αύριο στην εκπομπή θα δώσουμε εισιτήρια δηλαδή. Δύο. Δύο εισιτήρια θα δώσουμε στο αυριανό All About Arizona Air. Λοιπόν, να το έχετε στο νου σας, να είστε συντονισμένοι για να μπείτε στην κλήρωση το οποίο θα κάνουμε αύριο και να κερδίσετε ενδεχομένως ένα κούτρε εισιτηριάκι το οποίο θα σας στείλει στο Κλεάν της Βικελίδης το βράδυ της Κυριακής. Επίσης, μην ξεχνάτε, γιατί παραλείψουμε να το αναφέρουμε, ότι είναι και στη διάθεση κανονικά του κόσμου τα εισιτήρια για το μάτς της Κυριακής. Από την περασμένη Παρασκευή κιόλας ξεκίνησε. Από την ΠΑΕ, μην ξεχνάτε βέβαια μια βασική λεπτομέρεια, την κάρτα φιλάθλου πλέον. Η οποία πρέπει να πάνε να βγάλουν. Πότε? Από τον Εραστέχνη. Πότε? Ποια κάρτα από 1 του Σεπτέμβρη ισχύει η κάρτα φιλάθλου. Ποιος? Η κάρτα φιλάθλου έρχεται. Χωρίς αυτή δεν μπορώ να μπω μέσα. Νομίζω πως όχι. Είσαι σίγουρος? Το είχε αναφέρει και η ΠΑΕ στην ανακοίνωση, μια ανακοίνωσή της. Το εισιτήριο το μεμονωμένο. Ότι πρέπει ο κόσμος να βγάλει την κάρτα φιλάθλου, 10 ευρώ. Εντάξει, τώρα δεν νομίζω να πας με το στήριο και να μην δηλαδή, έχω εισιτήριο και δεν έχω κάρτα φιλάθλου. Μπαίνω. Τι όχι. Θα σε αφήσουν, πιστεύω, αλλά καλό είναι να πας να τη βγάλεις. Δεν έχεις για σίγουρα. Πού το λέει αυτό για να μπω στο κήπο ότι πρέπει να έχω κάρτα φιλάθλου. Αφού την ανακοίνωση τη ΠΑΕ. Λοιπόν, θα με κάνεις από την ανακοίνωση τη ΠΑΕ. Η κάρτα φιλάθλου ισχύει για την απόκτηση καρτών διαρκές και στήριων αγώνα. Ισχύει για την απόκτηση. Άμα το έχω αποκτήσει ήδη. Εδώ είναι, φίλε. Ισχύει. Αν το έχω αποκτήσει ήδη. Για την αγορά κάρτας διαρκείας, απαραίτητη προϋπόθεση είναι και η απόκτηση της κάρτας φιλάθλου. Κόστος 10 ευρώ, επί εκδίδεται από τον ΑΣ. Αν το έχω πάρει ήδη. Η κάρτα φιλάθλου του Άρη ισχύει για την απόκτηση καρτών διαρκείας και εισιτήριων αγώνα. Αν το έχω πάρει ήδη. Πάρε στην μπουτί τηλέφωνο. Αν το έχω πάρει ήδη. Ποιο. Τι θα κάνουν. Ποιο να πάρει. Το εισιτήριο. Πες μου λοιπόν πώς θα πάρω αν είμαι στο Viva. Από το Viva. Μπαίνω στο Viva και το κλείνω το εισιτήριο. Ναι, το τυπώνω. Το τυπώνεις. Για να δεις το κενό του πράγματος. Πάρετε στην boutique να ρωτήσετε. Τι να πάρετε στην boutique να ρωτήσετε. Εσύ είπες ότι πρέπει.
Και σου λέω. Μα εδώ το λέει. Έχω πάει. Είναι για να το αγοράσει, σου λέει, πρέπει να την έχει. Αν εγώ το έχω πάρει ήδη. Α, υπάρχει κενό. Έχουμε πρόβλημα. Έχουμε πρόβλημα. Ωραία. Εμείς όχι, ο ερασιτέχνης έχει. Δώστε 10 ευρώ να ενισχύσετε τον ερασιτέχνη. Άλλο αυτό. Αυτό είναι κάτι άλλο τώρα που λες. Μην πας να το πάω κανονικά έτσι. Εντάξει, εγώ πήγα το πάω πλαγίω. Να το πούμε κανονικά. Δώστε ένα 10 ευρώ να στηρίξει τον ΑΣ. Να τρέχει τις υποχρεώσεις του τώρα που θα έχει και νέο πρόεδρο. 10 ο ένας, 10 ο άλλος. Θα μαζευτεί ένα καλό ποσό. Αυτή η Σαρμανίτσα ανέλαβε. Αύριο πιστεύω θα κατατεθεί. Μάλιστα. Καλή αρχή να το ευχηθούμε. Δύσκολο έργο έχει. Να κάνει και μια συνέντευξη τύπου, θα πω εγώ να τον ακούσουμε και όλα τι έχει να πει. Γιατί πιστεύω θα έχει να πει πολλά και ενδιαφέροντα. Ο κύριος Αρβανίτης. Και το σημαντικό είναι ότι οι γκρίνιες έχουν μειωθεί. Εντάξει, από λίγους ήταν βέβαια. Οι ενστάσεις που θέσανε ενδεχομένως κάποιοι για την περίοδο του Λευτέρου του Αρβανίτη, αλλά νομίζω ότι όλα αυτά ανήκουν στο παρελθόν. Εδώ ο φίλος μου Γιώργος λέει: προφανώς δεν σου δίνουν εισιτήριο. Ναι. Δεν παίρνει εισιτήριο αν δεν έχει κάρτα. Αν τα έχει πάρει ήδη όμως. Και ένα θέμα πρέπει να λύσει είναι με Viva. Αυτός παίρνει από Viva λοιπόν. Του ζητάνε κάρτα? Όχι. Άρα εδώ υπάρχει ένα κενό νόμου. Η οργάνωση που λέγει ο φίλος μου ο Κώστας πριν. Στο συγκεκριμένο λοιπόν θέμα Κώστα, πρέπει να υπάρξει καλύτερη οργάνωση. Αλλά είναι συνδρομή στον ερασιτέχνη στην ουσία. Το ίδιο κάνει και ο Παναθηναϊκός νομίζω. 10 ευρώ παιδιά για τον ΑΣ δεν είναι τίποτα για όλο το χρόνο. Εντάξει. Όλοι τα έχουμε, όλοι μπορούμε να τα δώσουμε. Και καλό θα είναι να το κάνουμε για να βοηθήσετε και μια νέα προσπάθεια που θα γίνει πλέον τη διοίκηση του κ. Αρβανίτη. Σωστό. Λοιπόν, θα πάμε στο διάλειμμα. Βασίλη Καβαδία, πάρε μας το χέρι και στείλε μας στο δεύτερο break. Επιβεβαιώνεται και από την ΠΑΕΑΡΙΣ, αυτό που σας λέγαμε λίγο νωρίτερα, για την πολύ μεγάλη οικονομική διαφορά που υπάρχει με Γκούτι. Η πρόταση του Άρη, πλέον έχουμε και νούμερα, οπότε μπορώ να σας τα μεταφέρω και πάντα βλέπετε ότι προσπαθούμε να τσεκάρουμε κάποια πραγματάκια, να σας μεταφέρουμε με ακρίβεια, δεν έχουμε ως στόχο απλά να πούμε δύο ονόματα, να πούμε δύο νούμερα, να εντυπωσιάσουμε, να πάρουμε 5 κλικ και να μας ακούστε 5 ακουρατές παραπάνω. Αυτό το οποίο θέλουμε να κάνουμε είναι με σοβαρότητα να σε ενημερώνουμε. Μπορεί αυτό να είναι μειονέκτημα σε κάποιες περιπτώσεις, αλλά μακροπρόθεσμα νομίζω ότι και εσείς αυτό θέλετε. Δεν θα σας πούμε μπούρδες για Κύπριους ή Ουζουνίδη ή Δέλα ή οτιδήποτε άλλο, όταν δεν υπάρχει κάποιο τέτοιο θέμα, μόνο και μόνο για να σας συντριγκάρουμε. Έτσι, και στην περίπτωση του Γκούτι, σας είπαμε τα δεδομένα. Το ότι πήγε ο Χαριστέας και συναντήθηκε με τον Γκούτι και τον Ιέρο, δείχνει ότι υπάρχει θέμα, υπήρχε μάλλον θέμα. Ο Ιέρο ζήτησε 1,2 εκατομμύρια ευρώ και ο Γκούτι 800 με 850.000 ευρώ μαζί με το team του. Μιλάμε για απίστευτα ποσά για τον Άρη. Η πρόταση του Άρη ήταν στα 5 με 5,5 εκατοστάρικα, που και πάλι για μένα είναι πολλά. Αλλά λες ότι πάω να κάνω μια υπέρβαση. Αλλά καλός ή κακός, αυτά είναι τα δεδομένα για κάποιους που δεν σας άρεσαν κιόλας οι προπονητές. Επιβεβαιώνεται λοιπόν ότι δεν υπάρχει τέτοιο ζήτημα, Γκούτι πλέον. Και πάμε για άλλα όσον αφορά τον προπονητή. Δεν θα τεθεί σε καμία των περιπτώσεων σε κίνδυνο αυτό που σας λέγαμε, η βιωσιμότητα της ομάδας. Πλέον την έχουμε πάθει παραπάνω από μία φορές. Εγώ θεωρώ ότι και τα 500 χιλιάρικα προς Φεράρις είναι πολλά. Με βάση και τα έσοδα, με βάση ότι δεν έχεις Ευρώπη, με βάση ότι έχεις ένα συγκεκριμένο αριθμό διαρκείας. Ήταν πολλά. Πλέον υπάρχουν συγκεκριμένα άλλα ονόματα προπονητών που θα συζητηθούν σήμερα με τον Άγγελο Χαριστέα και τον Θόδωρο Καρυπίδη. Οι δικές μας πληροφορίες αναφέρουν ότι πρώτος στη λίστα του Χαριστέα πλέον είναι Γερμανός προπονητής.
ότι έχει πάρει το προβάδισμα έναντι άλλων. Το διαβάζετε και στο Λαμπάου, έτσι. Και αυτός που ακολουθεί είναι Ισπανός κι αυτός, ο τέταρτος στη σειρά. Mm. Άμα βάλω πρώτο τον Ιέρο, δεύτερο τον Κούτι, τρίτο τον Γερμανό και τέταρτος ο Ισπανός. Γερμανός που όμως τη μιλάει τη γλώσσα. Ποια γλώσσα? Τη σπανιόλικη. Mm. Νομίζω δηλαδή. Σίγουρα μιλάει 4-5 γλώσσες. Ελληνικά, κυπριακά, κριτικά και... Καλαματιανά. Όχι. Είναι πολύγλωσσος. Γνώστης. Ελληνικά δεν μιλάει, μην μπερδεύεστε. Και δεν έχει δουλέψει στην Ελλάδα. Νταμίρ Κάναντι, αυστριακό. Τι? Και έχει βρει ομάδα. Ναι. Πού είναι? Νιρεμβέργη. Στην Νιρεμβέργη είναι? Ναι, νομίζω Νιρεμβέργη. Μάλιστα. Άρα εκεί θα είναι ο Κάναντι. Δεν έχει δουλέψει στην Ελλάδα. Ο Γερμανός που λέμε. Δεν είναι ο Εβάλντ Λίνεν που λέει απλά. Όχι, δεν είναι ο Λίνεν που λέτε εσείς. Ναι. Ούτε ο Στέφενς είναι Ολλανδός ή Γερμανός. Γερμανός. Που ήταν στον ΠΑΟΚ. Ο Ολλανδός νομίζω είναι ο Χουπ Στέφενς. Δεν θυμάμαι αν ήταν Ολλανδός ή Γερμανός. Αλλά δεν έχει. Ο Στέφενς ήταν Γερμανός. Ο Ολλανδός. Ο Μπέρντ Κράους. Ο Μπέρντ Κράους ήταν Αυστριακός. Και Αυστριακός ήταν. Αυστριακός. Όλοι εκεί πέρα το ίδιο. Ναι. Αυτή είναι η ενημέρωση, η πληροφόρηση. Και θεωρώ ότι πολύ πιθανόν σήμερα να έχουμε εξέλιξη. Μιρόσλαβ Κλόζε. Ο Κλόζε στον Άρη, ωραία φίλε. Ήταν νομίζω μαζί στη Βέρντερ. Δεν είναι αυτός. Το ξέρουμε, δεν είναι αυτός. Πάμε παρακάτω. Ο Γιούργεν Κλίντσμαν. Ποιος? Γιούργεν Κλίντσμαν. Ωραία, άνοιξε γράμμες. 2-3-10-2-87 και 3-8 ανοιχτό το τηλεφωνικό μας κέντρο. Μέχρι και τις 7 που θα πάτε με το Χρύσανθο, μέχρι τις 7 παρατέταρτο που θα πάτε με μένα, γιατί μετά πρέπει να πάμε και στην έκθεση. Ο Γιούργεν Κλοπ φεύγει από τη Λίβερπουλ και έρχεται στο Βικελίδης. Λοιπόν, θα πούμε την δεύτερη ώρα της εκπομπής παρέα για όλα τα νεότερα που έχουν προκύψει και ακούσατε και το ρεπορτάζ όσον αφορά τις νεότερες εξελίξεις πάνω στο θέμα του προπονητή, του Γκούτι, μάλλον αβαγή. Με τα λεφτά τα οποία ζητάει. Και μάλλον ναυαγή, το είπαμε. Εντάξει, είναι πολλά τώρα τα 800. Πάρα πολλά, 800 με 850. Δεν μπορεί ο Άρης να πάει σε αυτά τα ποσά, όταν έχει κάνει ήδη αρκετά μεγάλη επένδυση στο αγωνιστικό του και στην ενίσχυση του ρόστερ. Θέλει ένα καλό προπονητή, αλλά θέλει και ένα προπονητή ο οποίος θα είναι και πιο κοντά στα οικονομικά του θέλω. 2-3-10 λοιπόν, 2-87-8-8-8 για να τα πούμε παρέα μαζί για τα επόμενα περίπου 40 λεπτάκια. Άρα λοιπόν, αν πάμε με δεδομένο ότι μπορεί να προκύψει μέσα στα επόμενα 24 ώρα, αν όχι απόψε, κάποια οριστική εξέλιξη όσον αφορά τον προπονητή, ο νέος τεχνικός θα την μπουτάρει την τέταρτη αγωνιστική. Μπορεί και την Κυριακή να είναι στον πάγκο. Μπορεί και την Κυριακή να είναι στον πάγκο, λες. Αν τελειώσει σήμερα. Αν τελειώσει σήμερα και αύριο το πολύ. Και έρθει αύριο, λες. Είναι, μπορεί να τελειώσει αύριο, ρε φίλε. Μπορεί να έρθει την Πέμπτη όμως. Γιατί να έρθει την Πέμπτη, ρε φίλε, δεν έχει αεροπλάνα. Θα δούμε, θα δούμε, θα δούμε. Ακόμα και να έρθει την Πέμπτη. Αν δεν έρθει πάντως τώρα στα κοντά. Ρε, δε στον κολλητό του Τερζή, θέλει να βάλει τον Τερζή στον πάγκο. Ναι, ναι. Ωραία, δεν είναι αυτό που τα λέμε όλους το λέω. Ναι, ναι, ναι. Κάθε φορά το λέω με όλους. Ο κολλητός του Θεσίου, ο κολλητός του Παντελίδη, ο κολλητός του Διαμαντόπουλου, ο κολλητός των Παικτών. Για όποιον μιλάμε είναι κολλητός τους. Πάμε στον πρωτοφύλακα. Άρα ο κολλητός όλων, ο Παπαδόπουλος θέλει για όλα. Ναι, ναι, κολλητός του Χαριστέα, κολλητός του Καρυπίδη. Πάμε στον πρωτοφύλακα. Σωστό, καλησπέρα. Γεια σας, εγώ μιλάω. Εσείς μιλάτε. Είναι, γεια σας. Είμαι ο κολλητός του Ζαχουδάνη. Λοιπόν, προηγουμένως άκουσα που λέει. Αν πάρει κάποιο εισιτήριο μέσω Viva, δεν θα πληρώσει τα 10 ευρώ. Όχι, είπα αν διασφαλίζεται αυτό. Δέστε, εγώ έκοψα εισιτήριο, το διαρκείας το πήρα από το Viva και πλήρωσα και τα 10 ευρώ. Έχω και την απόδειξη. Α, και μέσω του Viva μπορείς να το κάνεις. Έγινε τέλος πάντων. Το έκοψα, ναι, πριν λόγω, 2 μήνες ήταν. Α, στο δίνει ως επιλογή. Και αν δεν την τσεκάρεις. Όχι,
Όχι, δεν είναι θέμα επιλογής, το παίρνεις υποχρεωτικά. Α, μέσω Viva δηλαδή σου λέει για το διαρκείας ότι δεν είναι 140 ας πούμε, για το πέταλο, είναι 150. Ναι. Μπράβο, κάπως έτσι. Ναι. Μάλιστα. Για το μεμονωμένο εισιτήριο όμως. Μεμονωμένο, δεν ξέρω. Αυτό δεν ξέρω. Για το μεμονωμένο δεν νομίζω ότι υπάρχει αυτή η επιλογή. Δεν ξέρω, αλλά στο διαρκεία γιατί το... Στο διαρκεία είναι φυσιολογικό να υπάρχει αυτό, γιατί είναι... ναι. Το διαρκεία το παίρνεις μια φορά. Αλλά στο άλλο μια δεν γίνεται φορά. Κάθε φορά. Εκτός, φτάνε, εκτός αν οργανωθούν και λένε ότι πες μας τον αριθμό κάρτας. Μπορείς να μην βλέπεις στο ίντερνετ όταν μην κάνουμε κουμπί. Ακούω, φίλε. Αφού βλέπεις κάτι κορίτσια στο ίντερνετ. Ναι, ναι, συνέχεια κορίτσια βλέπω. Στο καταγγέλω αυτό, η τριγκαδόρε. Όταν μιλάνε ακροατές, ναι, αυτός βλέπει ναι. Με ναγκό στο Instagram. Ασταμάτητα, δεν σταματάει. Ναι, δε... Πάλι το ξανάριξε τώρα, κλείστε το Instagram. Χωρίς φρένο. Ναι. Ακούστε λίγο. Ναι. Ήμουν ο Ιντρικαδόρος και άλλαξα όνομα. Ναι. Αλλά τώρα θα ξαναλλάξω. Δηλαδή από Ιντρικαδόρος έγινε να φύγει ο Καρυπίδης. Ναι. Αλλά τώρα θα ξαναλλάξω γιατί. Διότι άκουσα. Μου είπανε. Ότι, όχι, τα άκουσα. Τα ακούσατε. Ότι ο κύριος Τσαλτίδης. Ναι. Έχει πάρει. Έχει μπει στο Punk TV για να δει ένα παιχνίδι και πλήρωσε 5,99. Τέσσερα. Τώρα τα αλλάζω το όνομα και λέω να φύγει ο Τσαλτίδης. Να σου πω κάτι όμως. Δεν είμαι ιδανικός για το ΠΑΟΚ Άρης. Δηλαδή μπορεί κάποιος να περιγράψει καλύτερα από μένα για το ΠΑΟΚ Άρης. Πώς μπορεί. Δηλαδή σκέψου στην περιγραφή του ΠΑΟΚ Άρης πόσοι συνδρομητές θα μπουν. Υπάρχει ο κύριος Κόλκας, αυτός μπορεί να το. Μαζί θα το κάνουμε. Ο ένας θα λέει το κουτάκι καλά έπεσε, ο άλλος θα λέει όχι δεν έπεσε καλά γιατί είναι παοξίδικο η αριανή. Τώρα γιατί να λες ότι θα πέσει κουτάκι, εντάξει. Εντάξει, λέμε σε περίπτωση που πέσει ένα κουτάκι. Αφού η τούμπα είναι κλεισί, αυτά είναι γνωστά. Σωστό. Αγία Βαρβάρα. Αγία Βαρβάρα. Έγινε. Ευχαριστώ, γεια σας. Καλά. Απλά μια φορά ένα κεράκι έπεσε στο Σάχα. Χαίρετε. Ναι. Ναι, ναι, γεια σας. Γεια σας, κύριε Θανάση. Γεια σας. Καλησπέρα. Εν τω μεταξύ, συγγνώμη κύριε Θανάση τώρα, άρα αν έρθει ο Γερμανός, όλοι εσείς που λέγατε, καλά, ο Χαριστέας Γερμανό πρέπει να φέρει αφού έπαιξε στη Γερμανία. Σταματάτε να μιλάτε, έτσι. Ας έρθει όποιος είναι. Ας έρθει, γιατί και ο Γκούτσαρ. Ούτε άλλο για μένα, εγώ ποτέ δεν έχω. Α, στο κόντρα λίγο, αλλάξτε λίγο τον τίτλο σας, πριν μια ώρα γράψατε ότι έρχεται ο Γκούτι. Τέτοια, πώς το λένε. Τέτοια θέματα δεν με πολύ απασχολούν. Ναι. Δύο πραγματάκια. Ένα πρώτα απ' όλα σοβαρό είναι αυτό που γίνεται με την αγορά της Νόβα από την εταιρεία του Μαρινάκη. Καλά, πρόταση έχει κάνει. Δεν την έχουν αγοράσει ακόμα. Ναι, έχει κάνει μια πρόταση. Ακόμα και η πρόταση που του δίνει το δικαίωμα να την κάνει, πώς μπορεί να την κάνει, που δεν υπάρχει. Δηλαδή, η λογική τι λέει, θα αγοράσει αυτός και θα πληρώνει τις 10 ομάδες που είναι εκεί. Εντάξει, δηλαδή πόσο να είμαστε χορτοφάγοι, ένα αυτό. Και ένα δεύτερον είναι ότι αυτός που ανακοινώθηκε από τους φίλους μας, τους παοξίδες, στο σωματείο τους να είναι υπεύθυνος επικοινωνιακού τύπου, το μόνο που θα δημιουργήσει θεωρώ θα είναι μεγαλύτερα μίση και πάθη. Μάλιστα. Και περισσότερη βία και στις απόψεις και στα λόγια και στην όλη συμπεριφορά ανάμεσα στα δύο σωματεία. Από το Πειραιά και από εδώ, τα οποία πλέον ο πόλεμος θα είναι ολοφάνερος και από την άλλη μας ζητάνε οι υπουργοί να έχουμε, ας πούμε, καλή συμπεριφορά, οι φύλαθλοι, να πηγαίνουν στα γήπεδα με τις οικογένειες και τα δύο συγκεκριμένα σωματεία είναι τα πρώτα τα οποία δημιουργούν όλο αυτό το... τα τελευταία τουλάχιστον 3 χρόνια, έτσι, δημιουργούν όλο αυτό το... κλίμα το οποίο είναι αρνητικό, έτσι, και το οποίο οδηγεί σε κάτι αυτοκίνητα πόλο που μας λένε, σε κάτι είδα στο βίντεο τις φωτιές στον Αμαζόνιο. Πάντως ο Άρης είναι ο υπεύθυνος για τα δεινά, διότι μην ξεχνάς ότι ο Αλφα με ιδιοκτήτη τον Κοντομινά, τον ιδιοκτήτη του Άρεος δηλαδή, είχε και άλλες ομάδες και πλήρωνε. Επίσης η Netment, η ιδιοκτήτρια της ΑΕΚ, είχε άλλες ομάδες και πλήρωνε. Τότε όμως δεν ενοχλούνταν οι φίλοι μας. Επίσης, ναι, το ενδεχόμενο να λάβει ο Σαββίδης, επίσης δεν ενοχλούνται. Το ότι ο Σαββίδης ήταν χορηγός του πρωταθλήματος, Σουρωτή και Μακεδονία Παλάς, επίσης δεν ενοχλούνταν. Πολύ το ότι καλά έχουμε. Τα μου ότι τα πήρες από το στόμα μου, συγγνώμη, ναι. Μου τα πήρες από το στόμα ναι, μου. Ναι. Είναι έτσι όπως τα λες. Δεν σου λέω όχι. Απλά στη Θεσσαλονίκη τα λέω εγώ και κανένα δυο ακόμα με μικρόφωνο. Λοιπόν,
Αλλά... αλλά ξέχασα, είμαστε του Ολυμπιακού, γι' αυτό... Αλλά δεν μπορεί να βλέπω εγώ τα στιγμιότυπα, ας πούμε, παραδείγματος χάρη τη Λάρισα Ολυμπιακός και να βλέπω ότι τα γκολ είναι άκυρα και ο άλλος να μου λέει από κάτω ότι είναι έγκυρα και περιμένω να γίνει το ίδιο με το συγκεκριμένο άνθρωπο που βάλανε εκεί πέρα τώρα, γιατί ο συγκεκριμένος άνθρωπος έχει βεβαρημένο παρελθόν στην πόλη και το γνωρίζουν οι παλαιότεροι. Και για τον τρόπο συμπεριφοράς και για τον τρόπο πως έκανε εκπομπές, για τον τρόπο που μιλούσε, το ύφος που μιλούσε, που δεν ήταν ύφος όπως λένε κάνω, δεν μπορείς, ας πούμε, το καλαμπούρι δεν ανέχεις, το χαβαλέ, φαινότανε χαβαλές αλλά ήξερε πάρα πολύ καλά τι έκανε και με ποιον τρόπο. Τα πράγματα θα γίνουν χειρότερα με το συγκεκριμένο, έτσι το συζητάμε. Ένας οπαδός να έμπαινε, νομίζω ότι θα ήταν ο παδός τους να μπαινε θα ήταν καλύτερα το συγκεκριμένο, τέλος πάντων. Και να πάω και στο άλλο, το μαγικό που δυστυχώς όταν τα ακούω και τα κάνει ο σύλλογος χωρίς να σκέφτονται, νομίζω ότι, ρε παιδί μου, δεν σκέφτονται εκεί μέσα τι κάνουν. Πιο καθαρό και τίμιο είναι, κύριοι, να πείτε, όσοι θέλουν να βοηθάνε τον ερασιτέχνη κάθε φορά που κόβουν εισιτήριο, να δίνουν και ένα δεκάρικο για τον ερασιτέχνη. Αυτή η ανακατοσούρα πάλι που γίνεται με την κάρτα και τα ακούνε ο κόσμος και μπερδεύεται ο κόσμος. Έτσι, τι να πω εγώ. Να πάει ο κόσμος να πάρει την Κυριακή, ας πούμε, παραδείγματο, από το εκδοτήριο που δεν θα έχει κάρτα φιλάθλου για να μην δώσει το δεκάρικο. Δηλαδή, με κάνει αντίπαλο με τον τρόπο που με συμπεριφέρεται ο σύλλογος ως προς την κάρτα φιλάθλου. Την δεχτήκαμε για τις κάρτες διαρκείας και πολύ καλά έκανε. Όταν θα το πάρεις ηλεκτρονικά, γιατί, μάλλον, πού ξέρει ο άλλος εκεί ότι εσύ έχεις κάρτα φιλάθλου και τι μπορεί να σε κάνει. Και φυσικά θα πάρεις το εισιτήριο και θα πας στο γήπεδο και στο barcode ούτε κάρτα θα συζητήσουν ούτε τίποτα θα συζητήσουν. Μία ανοργανωσιά πάνω σε αυτό το θέμα, σε βαθμό, ας πούμε, κακουργήματος κακή. Έτσι, δηλαδή είναι έλεος. Και εγώ τώρα που 6-7 φίλοι μου που με παραγγείλαν, ας πούμε, έξω από τη Θεσσαλονίκη, που θα έρθουν εισιτήρια και ενώ αύριο θα πήγαινα στην μπουτίκ να έπαιρνα εισιτήρια, τώρα δεν θα πάω να πάρω, ρε φίλε, για τον πολύ απλό λόγο, γιατί, ας πούμε, η μπουτίκ θα σου πήγαινε δίπλα να πάρεις, ας πούμε, κάρτα φιλάθλου, έτσι, ενώ θα πάω την Κυριακή το μεσημέρι και θα το πάρω από το εκδοτήριο και θα στριμώξουμε τον κόσμο με αυτόν τον τρόπο, θα το στριμώξουμε τον κόσμο στα εκδοτήρια. Ή μήπως δεν είναι έτσι, ή μήπως είναι κάπως αλλιώς. Πιο καλό, πιο καθαρό και πιο τίμιο είναι να λες την αλήθεια από την αρχή. Εντάξει. Να σε το καλά, δεκάρικο καλά, που θέλει κάποιος να το δώσει. Έτσι. Το δεκάρικο που θα θέλει κάποιος να το δώσει. Να λέει ότι, ρε παιδί μου, το δεκάρικο είναι για τον ΑΣΥΓΜΑ Άρης. Να πηγαίνεις, να το δίνεις κάθε Κυριακή το δεκάρικο αυτός που μπορεί. Γιατί για σκεφτείτε ένα εισιτήριο των 25 ευρώ στη θύρα 2 να πρέπει να το πληρώνει 35. Να σε καλά, Θανάση μου. Να σε καλά. Ή μήπως δεν είναι έτσι. Να σε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Δύο, να είστε καλά, γεια σας. Επόμενος, καλησπέρα. Ναι, γεια σας, καλησπέρα. Γεια σας, κύριος Δούκας. Τι γίνεται με τον προπονητή, πότε θα τελειώσει περίπου? Μπορεί και σήμερα, θα δούμε. Μπορεί και σήμερα. Μπορεί και σήμερα. Μπορεί και όχι. Μπορεί και όχι. Μπορεί και όχι. Το όχι που πάει. Ε, καλά, τι κάνουμε τόσες μέρες, τι περιμένουμε. Τι κάνουμε τόσες μέρες, πόσες μέρες. Πολλές. Καθυστέρησες, πολλές. Πολλές είναι. Και άμα δεν έβγαινε θα έλεγαν ότι βιαστήκαμε. Και όχι, δεν αλλά είναι πολλές ημέρες. Μια εβδομάδα. Αύριο έφτασε. Μια εβδομάδα είναι, εντάξει. Ναι, αλλά επιλογή χρόνου είναι, δεν είναι επιλογή για ένα μάτς. Άρα παίρνουμε προπονητή και για το μέλλον. Μόνο γιατί ο μάτς με τον Παναθηναϊκό τον παίρνεις. Τι παίρνεις προπονητή δηλαδή? Θα τον έχουμε στο μάτς με τον Παναθηναϊκό, λέτε, δύσκολο. Ποτέ δύσκολο. Αλλά... Εγώ πιστεύω ή θα είναι στον πάγκο ή στην κερκίδα. Αυτό καλό είναι. Πρέπει να τελειώσει αυτή η ιστορία για να μην σέρνετε πολύ. Πόσοι παίκτες μένουν ελεύθεροι τον Άρη το Δεκέμβριο? Το Δεκέμβριο? Το Δεκέμβριο. Ναι. Το Δεκέμβριο. Που τελειώνει το συμβόλαιό τους. Το επόμενο καλοκαίρι εννοείς. Μένουν ελεύθεροι το Δεκέμβριο με την έννοια ότι μπορούν να υπογράψουν και αλλού μόνο. Είναι κάμποση. Πάρα πολύ είναι, παιδιά. Θα κάνεις ένα ξεκαθάρισμα. Κάποια στιγμή να τους αναφέρετε όλους. Θα είναι να τους ακούσουν. Νομίζω νωρίς είναι ακόμα. Αλλά στη συνέχεια θα... Γιατί ο Χαριστέας αυτό το κομμάτι έχει πολλή δουλειά να κάνει. Ναι, αλλά βλέπεις ότι έχει άλλα ζητήματα που προέχουν αυτή τη στιγμή. Μετά θα τα δει και αυτά στα διάρκεια. Λοιπόν, καλό απόγευμα. Να είστε καλά. Ο επόμενος, καλησπέρα.
Γεια σας. Όχι. Έχουμε άλλον. Ωραία, δεν πειράζει, ίσως θα πάμε στο διάλειμμα. Το τελευταίο για την σημερινή εκπομπή. Break. Βεβαιώνεται ότι ο Λευτέρης Δούκας είναι μια επιλογή του Γιωργάκη Σαββίδη, ο οποίος τον καλωσόρισε με το Welcome Doctor, Good Luck in Surgeries. Τι είπες? Ξέρεις, ο Λευτέρης, ο γιατρός. Επειδή έκανε εκπομπές στο Μετρόπολης και έλεγε γιατρέ μου. Τον χρειάστηκε βέβαια τον γιατρό κάποια στιγμή όταν είχε μπει ο Ραπτόπουλος μέσα στο στούντιο και έπεσαν οι μπουνιές. Αλλά εντάξει. Ήταν και αυτό ένα περιστατικό το οποίο είδαμε live εκείνη την περίοδο. Μάλιστα. Ωραία. Άνοιξε γραμμές. 2-3-10, 2-87 και 3-8 για λίγο ακόμα θα πάμε παρέα να συζητήσουμε για προπονητές, για παίχτες, για ντέρμπι, για τα πάντα όλα. Γερμανός αυτή τη στιγμή νομίζω ότι είναι στην κορυφή της λίστας και δεν αποκλείεται αν αυτή η εισήγηση του Άγγελου Χαριστέα γίνει δεκτή από τον Θόδωρο Καρυπίδη. Ακόμα και σήμερα να έχουμε εξέλιξη στο θέμα του προπονητή και ανακοίνωση και συμφωνίες και όλα τα υπόλοιπα. Αυτός δεν περνάει και από εργομετρικά, χρειάζεται. Δεν νομίζω να χρειαστεί. Εντάξει. Αν είναι και λίγο παχουλός δεν υπάρχει πρόβλημα. Ποιος? Όποιος δεν είναι. Σε καλή κατάσταση είναι. Με κοιλιακούς σας φέρνουμε προπονητή. Έτσι. Έτσι. Να είναι fit. Fit. Είναι τώρα γιατί ο άλλος τώρα και με βαμμένο νύχι σε κάτι φωτογραφίες που τον έβλεπα. Καλά μην έχεις να απαξιώνεις τώρα επειδή δεν έρχεται. Έλα μωρέ τώρα να πω. Ποιος πάντως στεναχωρέθηκαν ο Ασλαμάς. Γιατί? Ο Κόλκας. Ο Ζαγόρας έχει πάθει τέτοιο. Ήθελε να ξεπουλήσει με Γκούτι. Ξεπουλούσε φίλε. Ξεπουλούσε άνετα ο Γιώργος. Γιατί? Γιατί του αρέσουν αυτά τα περιστατικά. Σοφάει. Έχει το βράδυ να ξεπουλήσει τώρα με άλλο ζήτημα. Εντάξει, δεν είναι. Με Λευτέρη, Με Λευτέρη τώρα έχει βγάλει εκπομπές μήνα. Μίνιμου μήνα. Και σίγουρα θα δίνονται και οι αφορμές για να βγάζει και άλλες το επόμενο διάστημα, πιστεύω. Ο Λευτέρης, ο οποίος ήταν υπεύθυνος επικοινωνίας της ΠΑΕ ΠΑΟΚ. Το ξέρεις αυτό. Ζαγοράκι. Ναι. Με Ζαγόρ. Ξέρεις πώς έφυγε. Ναι. Υπήρξε μια χειραγώγηση. Από τους οπαδούς του ΠΑΟΚ. Κάποιες διαφωνίες υπήρξαν. Τους οπαδούς του ΠΑΟΚ, όχι. Ναι. Μάλιστα. Μπορεί να δούμε, θα πάρω. Και μετά γι' αυτό έπρεπε να πούνε ότι έφαγα και εγώ ξύλο. Καταλάβες από τους οπαδούς του Άρη. Αλλά δεν έγινε. Κάνε ρε Καρυπίδη τρελάνς τώρα και εσύ. Με τσαλτίδι. Είναι ό,τι πρέπει αυτό. Ναι, κάνε τρελάνς τώρα. Δεν γίνεται. Δεν ξαναπάω. Λοιπόν, μόνο στον ΠΑΟΚ θα πήγαινα τώρα. Νίκο. Καταρχήν είναι λάθος αυτό που έχω κάνει. Εμένα πάρτε. Όχι. Γιατί όχι. Δεν μπορώ να το φανταστώ. Ξέρεις, ωραία, αν εκείνο Σάρα θα βγάζα εγώ. Η ΠΑΕ ΠΑΟΚ αποδέχεται το ρόλο της ως δεύτερη στην πόλη κτλ. Από όλη την επόμενη μέρα. Και αποζημίωση. Και αποζημιωσάραν. Αποζημίωση από ένα χρονικό. Νομίζω δεν θα τη διεκδικούσα την αποζημίωση με, με αυτούς που θα έρχονταν να μου κοινοποιήσουν την απόλυσή μου. Ναι. Τους άσβερκους. ΠΑΕ ΠΑΟΚ θα ήθελε να καλωσορίσει τον τάδε προπονητή στην πρώτη ομάδα της πόλης και να του ευχηθεί καλή επιτυχία στο έργο. Στο έργο του. Καλό. Καλό. Καλός, καλός. Ντεφορμέ, τι έγινε που είσαι στην έκθεση. Τι έγινε. Στην έκθεση πηγαίνετε. Τι έγινε, μας θυμήθηκες. Ποιος είναι. Ο μάντζερ του Βαγγέλη. Ξαφανισμένος. Του ποιου? Του Βαγγέλη. Ποιου Βαγγέλη? Ο μπάρος μου. Α, ο μάνατζερ του Βαγγέλη. Ο μπαμπάς του δηλαδή. Να πούμε συγχαρητήρια στον κύριο Μαργαρίτη Σχοινά. Ναι. Ο οποίος... Το Αριανάκι αυτό. Γνωστός για τα κεντρινομαυρά του αισθήματα. Ήταν και στο περίπτερο. Ναι. Ανέλαβε, ήταν βεβαίως και στο περίπτερο. Ούτε στην φωτογραφία, ναι. Πήγε μετά χρήση, αν δεν που είχαμε φύγει εμείς. Να μην έφευγες. Να μην έφευγες, που είχες βάρδια μετά. Κακός. Κακός. Μετά γιατί πριν σε είχαμε βάλει. Με είχατε βάλει. Ναι. Δεν θυμάμαι τώρα. Τα Σαββατοκύριακα δεν λειτουργώ πολλές φορές. Ναι. Ναι. Ανέλαβα την πρόεδρος της Κομισιόν. Τι έπαθες. Βλέπω μια διαφήμιση της ΚΝΕ στο site μου. Θα χτίσουμε ένα κόσμο λεύτερο, ανοιχτό, γεμάτο ελπίδα. Επιτέλους. Το σοσιαλισμό, 12-14 Σεπτέμβρη, πρώην στρατόπεδο Παύλου Μιλά Θεσσαλονίκη. Πολύ ωραία. Μάλιστα. Μην το αλλάζεις ρε φίλε. Δεν θέλω. Άσε να το βγάλω φωτογραφία πρώτα. Δεν θέλω να το βλέπω. ΚΝΕ οδηγητής, ξύπνα. Ναι, προχώρα. Θέλω να το ξαναβγάλω. Να το. Ας το, περίμενε. Ωραία. Τους αγώνες, ναι. Τα όνειρα, ναι. Τη δύναμή μας. Δύναμή μας. Θα χτίσουμε ένα κόσμο λεύτερο, ανοιχτό, γεμάτο ελπίδα. Ορίστε, πάμε. Μάλιστα, ρε τι γίνεται.
Τρομερά πράγματα. Στην Google είναι αυτά όμως. Τρομερά πράγματα, ευτυχώς. Καλά, δεν νομίζω να βάζεις εσύ διαφημίσεις της ΚΝΕ. Γιατί έφυγε. Δεν σε έχω. Του ΣΥΡΙΖΑ, όχι της ΚΝΕ, ναι. Πάμε παρακάτω. Μάλιστα. Του Γνήσου δηλαδή αριστερού κόμματος. Του Γνήσου αριστερού κόμματος. Μάλιστα. Λοιπόν, τα καλύψαμε τα περισσότερα. Μέχρι το βράδυ, παιδιά, αν προκύψει κάτι νεότερο. Θα προκύψει. Θα ενημερωθείτε μέσα από το λαμπάκι. Θα προκύψει θετικό ή αρνητικό, θα προκύψει, θα υπάρχει εξέλιξη. Θα έχουμε, πιστεύω, πιθανότατα προπονητή. Αυτό πιστεύω. Ναι. Αυτό εικάζω. Στο αεροδρόμιο μας λέει αύριο. 100%. Καλησπέρα από το αεροδρόμιο Μακεδονία. Αυτό εδώ. Εδώ που... Το κλασικό, ναι, εδώ που αφήχθη πριν από λίγο πτήση του. του Γιώχαν Κρόιφ. Του Γιώχαν. Πάει, συγχωρεμένος. Ποιος Γιώχαν Κρόιφ. Συγχωρεμένος. Της μετεσάρκωσης του Γιώχαν Κρόιφ. Έτσι. Ο νέος Γιώχαν Κρόιφ. Ο νέος Γιώχαν Κρόιφ. Αυτός είναι Ολλανδός όμως. Σωστό. Εμείς πάμε για Γερμανό. Και άμα δεν έρθει ο Γερμανός. Ο Μπέκενμπάουερ στον Άρη. Και άμα δεν έρθει ο Γερμανός. Θα έρθει ο Ισπανός. Θα έρθει ο Ισπανός. Ο τέταρτος. Και άμα δεν έρθει ο Ισπανός. Θα έρθει κάποιος άλλος. Κάποιος θα έρθει. Κάποιος θα έρθει. Εντάξει. Θα φανεί. Θα φανεί. Πάντως, παιδιά, επαναλαμβάνουμε. Εντάξει, εσύ ως του Ιερα από χθες είχαμε πει όχι. Και του Γκούτι πλέον. 850 χιλιάρικα δεν πας πουθενά. Δηλαδή, δεν έχεις ανάγκη τα λεφτά, ρε Γκούτι. Έχεις βγάλει τόσα χρόνια στην καριέρα σου ένα σκασμό λεφτά από τη Ρεάλ, από την Μπεσίκτας. Εντάξει, πέσε λίγο. Και του χρόνου που θα έχουμε πάρει το πρωτάθλημα και θα έχουμε περισσότερα έσοδα και τηλεοπτικά κτλ. Εντάξει, να πάρεις κάτι παραπάνω. Καλά τα λέω. Καλά τα λες. Ωραία, χαίρομαι γι' αυτό. Εντάξει. Είμαι και εγώ για γραφείο τύπου μια μέρα, πιστεύεις. Υπεύθυνος επικοινωνίας. Έχει θερμολογηθεί και αυτό. Ποιο. Τάση, υπεύθυνος επικοινωνίας. Της πάει άλλης. Θα δούμε. Λοιπόν, στο μπάσκετ, ο Παναθηναϊκός απέσυρε το ενδιαφέρον του για τον Μποχορίδη με όλα αυτά που γίνονταν και με δεδομένο ότι και ο Άρης κράτησε μια στάση στεναρήνη, αλήθεια, και δεν μάσησε. Πρέπει να το λέμε αυτό, να το σημειώσουμε. Δεν πήγε στην εύκολη λύση απλά να δεχτεί το 15.000, αλλά ζήτησε να πάρει και τις συναλλαγματικές και όλα τα υπόλοιπα. Κάτι τέτοιο δεν συνέβη. Δηλαδή να επιμείνει ο Παναθηναϊκός. Έτσι ο Μποχορίδης αναγκαστικά μετά την απόσυρση ενδιαφέροντος και αφού πρώτα ο μάνατζέρ του τον έχει εκθέσει στα μάτια όλων των Αριανών, ο κύριος Λότσος, αφού λοιπόν εξέδεσε απόλυτα ένα παιδί το οποίο είναι από τα σπλάχνα του Άρη, τελικά παραμένει κανονικότατα στην ομάδα. Μάλιστα. Και νομίζω είναι θετικό αυτό, αν με ρωτάτε, θεωρώ ότι ο Λευτέρης μπορεί να βοηθήσει πραγματικά τον Άρη και είναι μέσα στα βασικά πλάνα του Σούλη Μαρκόπουλου. Το ανησυχητικό είναι ότι ακόμα έχουμε 8-9 μπαν, δεν ξέρω πόσα είναι. Έχω χάσει την μπάλα. Κάπου εκεί. Δεν έχουν λυθεί ακόμα. Ναι, μεν υπάρχουν κάποιοι παίκτες, δεν ανακοινώνονται. Ο Μόρις, ας πούμε, ανακοινώθηκε από το γραφείο μάνατζερ που τον εκπροσωπεί ότι έρχεται στον Άρη. Ο άλλος, ο Σέρβος, ο ψηλός, νομίζω είναι εδώ και κάνει προπονήσεις. Ναι. Πώς το λένε. Το ξεχνάω συνέχεια. Υπάρχουν άλλοι 2-3 Αμερικανοί που έχουν συμφωνήσει προφορικά. Αυτά όμως όλα θα πρέπει να τα δούμε και γραπτός και με ανακοίνωση. Με συμφωνίες από την πλευρά της ΚΑΕ Άρης και βέβαια θα μπορέσουν να γίνουν εφόσον αρθούν τα μπαν. Μάλιστα. Δυστυχώς μέχρι τώρα δεν έχει γίνει κάτι τέτοιο. Φτάσαμε δύο εβδομάδες, πόσο είναι, 15 μέρες, 20 μέρες, δύο εβδομάδες, 18 μέρες. 25 ναι. Του Σεπτέμβρη ναι. Έχει ένα Άρης ΠΑΟΚ στο Παλέ, σε δύο εβδομάδες. Δηλαδή. Δύο εβδομάδες πριν την έναρξη του πρωταθλήματος. Και ακόμα 25-28, δεν υπάρχει άρση των μπαν. Ακόμα δεν έχει η ομάδα και δεν ξέρω πώς ακριβώς. Ακόμα δεν έχει η ομάδα. Ναι. Πολύ καλό. Πολύ καλό. Πολύ καλό. Ακόμα δεν είναι ομάδα. Ακόμα δεν έχει. Ακόμα δεν είναι. Ακόμα δεν έχει είπες. Ακόμα δεν το ξέρω είναι. Τι είπα. Ναι. Εγώ λέω ότι ακόμα δεν είναι ομάδα. Βασικά δεν έχουμε ομάδα αυτή τη στιγμή. Δεν έχετε λαό έχουμε. Λαό έχουμε. Ναι. Ομάδα δεν έχουμε. Και ελπίζω να έχουμε σύντομα για να μπορεί και ο λαός να βρίσκεται στο γήπεδο και να απολαμβάνει τον Άρη. Δεν είναι εύκολη κατάσταση. Είναι δύσκολη κατάσταση. Για τον Ερασιτέχνη, πιθανότατα αύριο, σας δίνω την πληροφορία. Αποκλειστικό. Γενικότερα έχουμε πολλά τώρα τελευταία. Θα κατατεθεί στο Ειρηνοδικείο Θεσσαλονίκης η νέα διοίκηση του Ερασιτέχνη Άρη με τον Λευτέρη Αρβανίτη
να αναλαμβάνει το δύσκολο έργο να βγάλει από αυτό το τέλμα στο οποίο έχει περιέλθει τον ερασιτέχνη. Και θα διαπιστώσετε και αύριο με την κατάθεση των ονομάτων ότι υπάρχουν αρκετά δυνατά ονόματα και από την κοινωνία της Θεσσαλονίκης και γενικότερα από την κοινωνία της Θεσσαλονίκης. Τι κόλλημα ήταν αυτό. Τι πήγε να πει. Τι κόλλημα ήταν. Σκέφτηκα να το πω, αλλά δεν θα το πω εδώ. Ποιο? Κάτι άλλο. Λοιπόν, υπάρχουν λοιπόν συγκεκριμένα ονόματα. Κάτι κρατάει αυτός. Κρατάει, ναι, κάτι. Ποιο θα φύγει αρβάνι της ο Διοικητικού Συμβούλου μας στο Καλυβέρι. Ποιον ή πια. Πια. Όπα. Όπα. Να τα. Ας κατατεθεί με έτσι, το καλό. Έτσι θα τα λείψουμε. Με το καλό. Ας κατατεθεί με το καλό. Μάλιστα. Η αίτηση. Μάλιστα. Να είναι όλα τα ονόματα αυτά τα οποία έχω μάθει ότι θα είναι. Mm-hmm. Και αφού κατατεθεί, ναι. Γιατί πολλές φορές ξέρεις με αυτά ξέρεις τι γίνεται. Καλά. Καμιά ώρα πριν κατατεθεί, λέει: όχι, βγάλε τον Παπαδόπουλο. Προς τα αφαιρέσεις. Και βάλε τον Τσαλτίδη μέσα. Γιατί τα λέει καλά ο Τσαλτίδης. Ναι, ναι. Κατάλαβες. Γι' αυτό δεν τα λέω τα ονόματα. Μάλιστα. Πάντως, τους περισσότερους τους γνωρίζω και ξέρω ότι και αξιολογότατοι άνθρωποι είναι και ικανότατοι άνθρωποι είναι και με διακρίσεις. Στην προσωπική τους, δεν θα πω ζωή, από καριέρα είναι και αξιόλογοι επιστήμονες είναι και μπορούν να συντάξουν μία ανακοίνωση και έχουν το λόγο αλλά και το ήθος να εκπροσωπούν επάξια το σύλλογο. Τώρα το αν θα πετύχουν ή όχι στο έργο τους που είναι και δύσκολο στον ερασιτέχνη είναι κάτι άλλο. Αλλά αν μη τι άλλο, λες ότι ξεκινάνε με τις καλύτερες προϋποθέσεις από την άποψη των ικανοτήτων. Μένει να δούμε ποια θα είναι τελικά η διοίκηση που θα σχηματοποιηθεί, γιατί πάντα αυτό παίζει ένα σημαντικό ρόλο. Έχεις τριτάρει πολύ. Μπορείτε να μην στέλνετε Γερμανούς προπονητές στο κινητό μου, γιατί δεν τους ξέρετε κιόλας και όλη το Λαμπαντία μου στέλνετε. Δεν είναι ο Λαμπαντία. Λοιπόν, θα μου πεις το ίδιο κάνουν και οι συνάδελφοι τώρα, ψάχνουμε. Το διαβάσω πουθενά το όνομα. Πιθανό. Λοιπόν, δεν σας το λέω. Να έχουμε έτοιμο κανένα κείμενο. Τι? Να έχουμε έτοιμο κανένα κείμενο. Αυτό πρέπει, ναι. Ναι, όντως πρέπει. Δεν πειράζει. Ας το γράψει άλλος. Ο κόσμος αντιλαμβάνει και καταλαβαίνει πέντε πράγματα. Πάντως, γενικότερα με τον ερασιτέχνη, τώρα που αλλάζει η κατάσταση και επειδή αναφέρουμε πριν και το Δεκάβριο κτλ., πρέπει να αντιληφθούμε λίγο ότι πρέπει να ασχοληθούμε λίγο περισσότερο. Να ασχοληθούμε. Γιατί θα γίνει μια νέα προσπάθεια, μια φρέσκια προσπάθεια. Φρέσκια. Φρέσκια. Φρέσκια προσπάθεια. Σαν χυμό πορτοκάλι. Και ναι. Όσοι θα είναι εκεί μέσα θα πρέπει να στηριχθούν. Mm. Αυτό είναι το σημαντικό. Γιατί είναι η μάνα του συλλόγου που έχει πολλά, πολλά προβλήματα που πρέπει να διαχειριστεί. Και θα είναι όλα πάνω στο κεφάλι του Λευτέρη του Αρβανίτη, ο οποίος βάζει μεγάλο μπελά στο κεφάλι του, okay, αλλά το κάνει εις γνώση του και το κάνει χωρίς να έχει κάποιο προσωπικό όφελος ο ίδιος. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό σαν λεπτομέρεια. Εντάξει, τόσες μέρες ο Χρήστατος μας έχει τριγκάρει, θα λες και θα είναι ο Μαραντόνα στο Διοικητικό Συμβούλιο. Με τις πόντες που πετάει, με τις φίνες. Ο Μαραντόνα δεν είναι ικανός. Με τις φίνες που πετάς. Σφίνες πετάνε άλλοι. όχι εγώ. Σωστό. Εσύ πετάς σφίνες εκεί πάνω. Ποτέ δεν θα μπορούσα να είμαι απλά σφίνα. Εκεί πάνω πετάς. Πάντα έχω ένα συγκεκριμένο όγκο και οντότητα στο ρεπορτάζ. Δεν θα μπορούσα να είμαι μια σφίνα απλά. Τώρα να συνεργαστώ με τη σφίνα επειδή είναι ο φίλος μου ο Νίκος είναι ένα άλλο θέμα αυτό. Οριστικό. Θα το σκεφτώ. Ναι. Μάλιστα. Τι. Τίποτα. Μάλιστα. Ωραία, εγώ να σε αφήσω όμως γιατί πρέπει να φύγω λίγο. Όχι. Ρε Χρήστα, αν θέλει πρέπει να παρκάρω κιόλα. Όχι. Δώσε το ρεπορτάζ όλο. Ποιο ρεπορτάζ? Για τον προπονητή. Τα είπαμε. Ωραία. Πες μας το πιθανό σχήμα του Άρη. Είναι τρίτη ακόμα. Τρίτη. Δεν μπορούμε να σε. Είναι τρίτη ακόμα. Πες κάποιο λόγο να σε κρατήσουμε στο στούντιο. Δεν υπάρχει κανένα λόγο να με κρατήσουμε. Δεν υπάρχει κανένα λόγο. Είναι 7 παρά 5. Θε να κλείνει να πει του χορηγού και να φύγει. Από του χορηγού και να φύγω. Ναι, να κλείσουμε με αυτό. Να κλείσουμε από τώρα. Παρά 5 είναι. Και 52 είναι, εκεί λέει 52.
Στο δικό σου ρολόι λέει και 55. Δεν μπορώ να μείνω μόνος μου, τη φοβάμαι. Μπαμπά, φοβάμαι, δεν μπορώ να κοιμηθώ. Γιατί είμαι στο διπλανό κρεβάτι. Σκοτάδια έχει. Δεν γίνεται, θέλω στο ίδιο κρεβάτι. Στο ίδιο κρεβάτι. Ναι. Διπλό κρεβάτι που λέει ο Γιάννης Πάριος. Παραπέντε είναι το μεταξύ. Ναι. Και 53. Σε λίγο θα είναι παραπέντε. Μείνετε συντονισμένοι στο Λίμπερο. Ακολουθεί ο Ραγιαμπλέ με τον Γιώργο Ματζιούκη. Μείνετε συντονισμένοι στο All About Aris. Μέχρι το βράδυ μπορεί να έχουμε πραγματούδια όσον αφορά τον ποδοσφαιρικό Άρη. Να είστε καλά και να έχετε μια καλή συνέχεια.